Βάλει τώρα σπόρο. Όλο και πιο δυνατό θα βγαίνει με το κίτρινο. Το κίτρινο λες? Ναι. Εντάξει. Καλά μου σου πω ότι θα βγει από μια πουλάτη. Μπουγκάτι λες? Δηλαδή μπορεί να αργεί να το γεμίσει, αλλά Αλλά έχει πάρει όλα φωτιά. Όλα φωτιά θα κάνει. σε περιορίζει. Τζάμπο. Βάλε το άσπρο το έβαλο να βάλει άλλο. Μα τα έβω είπαμε όχι. Δεν θα πούνε. Δεν το κόκκινο.